Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Ναι, ακούσατε καλά. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft δεν σας θεάζει, τέλος πάντων θα παίξουμε Minecraft. Και κάθε φορά που κάνει κάποιος Minecraft, το κανονικό του είναι να πάει και να σπάσει ξύλο. Και θα συνεχίσουμε, θα φτιάξουμε και σπίτι, να βρούμε διαμάντια. Αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο. Έλα. Και αυτό είναι τα ξύλα. Είναι και εμείς σήμερα εμείς πρέπει να βρούμε iron. Πάμε εδώ. Τι, τσε. Πάω εδώ και θα βάλω ξύλο. Θα κάνω έτσι και θα φτιάξω ένα crafting table. Κάνουμε έτσι, βάζουμε εδώ και χωπα. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι σήμερα για να βρούμε iron. Αυτό είναι το βίντεο μας σήμερα. Θα κάνουμε μία τρύπα και εδώ. Ναι, γιατί όχι. Έλα, συνεχίζουμε. Δεν υπάρχει πρόβλημα, Αν υπάρχει πρόβλημα σας θυμώνω, ρε. 1, 2, 3, 4, 5. Και έτσι με αυτά θα πάρω άλλο 1, 2, 3. Συγγνώμη, έβγαλε διαφήμιση. Μην περιμένετε πάρα πολύ, θα βγει διαφήμιση όπου να είναι. Έλα, βγήκε. Συνεχίζουμε το Minecraft. Περιμένουμε και συνεχίζουμε. Εδώ χτυπάμε και άλλο cobblestone και πάμε εδώ. Πάνω, συγγνώμη, μπλοκαριστικά. Και θα κάνουμε pickaxe. Κοίτα. Και με τα 10 σας έλεγα να φτιάξουμε ένα τέτοιο. Ρε, αυτός φαίνει να κατεβεί safe. Δηλαδή ζωντανός, δεν λέμε. Είναι καλό γουρούνι, θέλει να ζήσει. Εγώ δεν θα τον αφήσω. Έλα ρε. Ωραία, θα ανέβω κάπου αλλού. Ναι, κοίτα, αυτό είναι καλό και πρέπει να βρούμε μόνο iron, λίγα iron. Πόσο λέτε να βρούμε? Καλά. Έτσι δεν θα κατεβούμε καθόλου καλά. Κοίτα, 3. Και πρέπει να φτιάξω ένα pickaxe. Θα τελειώσουμε αυτό το βίντεο στο πι και φύ. Ναι, δεν είμαι και τόσο μάγκας. Και πάμε. 1, 2. Καλά, πάρα πολύ iron. Μπορεί και να φτιάξουμε και μία. Δεν έχει πώς να μην φτιάξεις πανοπλία. Μόνο μία. Δεν έχεις πώς. Και εδώ είναι το τέλος του βίντεο. Εντάξει, θα συνεχίσω έτσι όπως θέλετε εσείς. Πάμε εδώ, μπαμ, κατεβαίνουμε. Υπήρχε ένα slimer και δεν βλέπω. Θα φτιάξουμε αυτά τα πράγματα που θέλαμε. Αυτό. Μετά πάμε και θα φτιάξω αυτό που ήθελα εγώ. Πηγαίνουμε, φτιάχνουμε, πάμε έτσι, βάζουμε εδώ και
θα ψήσουμε σε ένα λεπτό να βρούμε goal, ξέρετε τι λέω. Και όχι, δεν θα βρούμε... Α, ναι, βρήκα. Τώρα, λόλ. Όσο να μην βγω. Θα βάλω 2 goal. Έλα, ναι, να βρούμε κι εμείς κάτι. Θα το βγάλω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Σας παρακαλώ, κοιτάξτε να κάνω. Κάπου από εδώ πρέπει να πει. Το ήξερα, θέλω να βγω. Ένα λεπτό δεν θα πρέπει να αγκαστείτε. Ελάτε ρε. Για να είσαι YouTuber πρέπει να έχεις λίγο υπομονή. Και εσείς, για να ξέρετε, και εσείς πρέπει να έχετε υπομονή. Εγώ ούτε καν δεν μπορώ να βγω. Έτσι πράγμα. Έλεγα και εγώ με τη φάνηση τι είναι αυτό. Τέλος, τελειώσε το Minecraft. Μπορεί ψήφικε το Iron. Ψήφικε 5. Είναι αρκετό από τώρα. Και τώρα είναι αρκετό. Οκ. Δώστε τα από πίσω τα Iron. Ναι, θα φτιάξουμε pickaxe του Iron και ένα τέτοιο. Και ναι, πηγαίνουμε εδώ, πηγαίνουμε στο inventory και έχω άσπιδα. Και αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Για να είστε χαρούμενοι. Γεια σας. Σπα.